Δεν βγαίνει. Κράτα ρε μαλάκα. Έλα κι άλλους να κρατάει γιατί αυτή η αρκούδα γάμισε. Όπα. Έλα Πλατών, πάμε. Τράβα γερά ρε. Όπα ήρθε. Τι είναι ρε μαλάκα. Μου κανάκι κουνιάς. Κάτι άμα βάλουμε από πέρα ένα σίδερο και χτυπάμε με πέτρα θα του φέρει. Πάρε. Κάτσε να πάνω εδώ ρε. Εκεί στο σπιτάκι άμα. Δώσε ρε μαλάκα στα κάνετε κατά την γέρα να του φέρω. Δεν είναι ρε. Τρεις τορναδόροι εδώ πέρα. Αυτό είναι ρε μαλάκα, εδώ είναι. Λιάκο, Λιάκο. Εσύ πήγαινες και μηχανοτεχνίτης στο ΟΑΕΔ, Τράβα το ένα χρόνο. Τουρναδόρους έχεις κάνει. Το ίντερνετ τα βάλεις τις μαλακίες μου. Κράτα λίγο το μηχανάκι να πάω να δω. Ας τα βάλει. Και ντέρι σαν ο Ριβάτης είσαι. Μια πλακέ πέτρα.